Και με ορθοδοξία να καταλάβετε πώς είναι ο Χριστός. Να ζήσετε. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ποινή που μας κάνετε. Ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή του. Καλώς ήρθατε στο Βαγγέλιο Μοναστήρι σας και στο ωραίο νησί μας. Και από έναν Άγιο έχουμε μεγάλη χάρη. Εδώ μία έτσι, δίπλα στο Δήμαρχο. Και εδώ με το δεσπότη μας όλοι μαζί.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα κορίτσια με μαζί. Δύο και δύο. Από εδώ και τα μπουστάνια σας λίγο. Μπράβο. Και Μαρκέ. Βρισκόμαστε στην αυλή της Ιεράς Μονής Φανερωμένης Σαλαμίνας. Στον αιώνα υπήρχε ένα μικρό εκκλησάκι, οι Άγιοι Απόστολοι. Αυτό το εκκλησάκι ερυπώθηκε σιγά σιγά με το πέρασμα των ετών, έμεινε έρημο. Και το πήραν αυτό το... Των Αγίων Αποστόλων. Και αυτό το κομμάτι το μαρμάρινο προέρχεται από τον παλιό ναό του Ενάπου. Αυτά τα δύο, δηλαδή η πρώτη ζώνη, αυτό και αυτό, προέρχονται από τον ναό των Αγίων Αποστόλων που ήταν εδώ. Τον πρώτο ναό. Τον πρώτο ναό. Από τα ερήπια. Συμφωνείτε τη Λίμνη. Θα περάσουμε στο κυρίως ναό. Ο Γεώργιος Μάρκος ξέρει ότι η Εκκλησία είναι μικρή, όπως το ήξεραν και οι αρχιτέκτονες. Στο ύψος το δικό μας βάζει πάρα πολύ λίγες μορφές. Σε αυτό εδώ το επίπεδο βάζει πολύ λίγες μορφές και όσο ανεβαίνουμε προς τα πάνω πυκνώνει τις εικόνες και τα πρόσωπα για να μας δώσει την εντύπωση ότι βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ μεγάλη εκκλησία. Είναι πάρα πολύ. Επίσης κάνει και κάτι άλλο. Όσο ανεβαίνει προς τα πάνω, τις μορφές
μεγαλώνει το πρόσωπο και μικραίνει το σώμα, έτσι ώστε εγώ από ψηλά να βλέπω ένα καθαρό και πρόσωπο αλλά και ομοιόμορφο σώμα. Όσο ανεβαίνει δηλαδή προς τα πάνω, μεγαλώνει το πρόσωπο, μικραίνει το σώμα. Είναι ένα κρυφτό παιχνίδι που κάνει για να αποδώσει το μεγαλείο την ικανότητά του. そうですね、もう一つのトリックが、上の方に行くほど、その人物のですね、成人の顔の部分が大きくなっていきます。またそれによっても、本能者がよく見える、そしていいバランスで見えるようにですね、彼がタイムを駆使して作られたトリックになっています。どのぐらいもいいですか？Ελάχιστα είναι συγκεκριμένες οι οπτικές, συγκεκριμένα η έγκριση είναι πολύ μικρή, αλλά σε μένα κάτω, σε εμάς κάτω είναι πολύ μεγάλη. Φαίνεται πολύ μεγάλη. そうですね、大きくなって比率というのは非常に最低限なんですけれども、ただ見たときにやはり我々にはそれがきれいに印象を持って見えるようなサイズになっているということを今からご説明します。 Θα πάμε με το μάτι μας πάνω στον Παντοκράτορα, τον Χριστό. Ωραία. Κάτω ακριβώς από τον Χριστό υπάρχουν οι άγγελοι. Υπάρχει μια κυκλική ζώνη, οι άγγελοι. Ωραία. Ακριβώς από κάτω, από τους αγγέλους. Τι πιστεύουμε σε εικόνα. Εμείς οι Ορθόδοξοι τι πιστεύουμε, το αποτυπώνει σε εικόνα.